4.25 για εκκίνηση. Πάμε. Για pre-start. Δεύτερο ματσάκι, κίτρινο entry. Μαρία Χριστίνα. Ξενάκης, Σίλβια. 10 για το τετράλεπτο. Πέστα. 3, 2, 1. Top 4 λεπτά. Ένα late. Δύο. Και ο έτερος αρκετά Πρέπει να λέει. περάσουν από πάνω. Δεν θες. Σημαδεύω. Sport give, bearing away. Tacking. Done. Tacking, done. Changing. Driving, done. 3 λεπτά για εκκίνηση. Astern give. Start. Keeping clear. 2.30 για εκκίνηση. Ahead right. Τώρα φαντάζομαι ότι με windward give έχουμε. Ναι. Λίγο right. 2 λεπτά για εκκίνηση. Done. Starboard. Done. Port. Wake. Πόσο? 1.15. Driving. Done. Starboard, done. Power of diesel. Γιατί ο άλλος στο δεξί στην αριστερή. 1 λεπτό. Πολύ. Ήταν δεξίνεμη και πότσα και τους έκανε. Δύο πότσες. Έκανε τώρα. Έκανε την πότσα. Αυτή έκανε πότσα. Ναι. Και κατέβαινε. Και όλος έκανε Και πότσα, δύο πότσα. δευτερόλεπτα. Όχι, αυτός έκανε πότσα και μετά έγινε δεξινή. Αυτή ερχόταν αριστερή. Το συζητάμε ρε αρχή. Είναι. Αυτός έκανε πότσα δεξίνεμος, πότσα αριστερή. Αυτή έρχονταν από εδώ πέρα δεξίνεμη 30. και πέρασε. Αυτή δεν είχε κάνει πότσα τον που ερχόταν και μείωνε το κενό. Έκανε τελευταία στιγμή. Και Και αυτό ταξίδεψε κιόλας δεξίνεμη. Ναι. Και ο άλλος έκανε κίνηση και την απέφυγε. άμα είναι έτσι είναι... Για μένα το diesel αυτή, δεν ξέρω. Είναι από πού μπήκαν αυτοί. 10. Ναι, θα το δούμε.